ρύζι. There we go. Go. Πάμε να γίνουμε όμορφες. Πάμε να φτιάξουμε αυτή τη μαγική μάσκα που υπόσχεται ότι θα μας κάνει να μοιάζουμε 16χρονα. Εντάξει, εδώ γελάμε, αλλά πάμε να τη φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε μπανανίτσα. Για την ακρίβεια, θα χρειαστούμε. Ωραία μπανάνα. Όπως καταλαβαίνετε, έχω γυρίσει λίγο στα παλιά και ψάχτηκα στο ίντερνετ να βρω έτσι σπιτικές μάσκες. Και βρήκα αυτή τη μάσκα, η οποία υπόσχεται να σβήσει το γύρας από το πρόσωπό μας και το ακόμα καλύτερο να κάνει το πρόσωπό μας να μοιάζει με μωρού. Οπότε λέω εντάξει, υπόσχεσαι πολλά, πρέπει να σε τεστάρω. Ας περάσουμε στη διαδικασία της μάσκας. Θα χρειαστούμε τη φλούδα της μπανάνας. Τη φλούδα μας λοιπόν θα την κόψουμε, κυρίες μου, σε μικρά τετραγωνάκια, κυρίες μου. Υπέροχα. Και όπως είναι τα βάζουμε στο τηγάνι μας. Μία κουταλιά της σούπας ρύζι. Εδώ έχω το ριζάκι. Μία κουταλιά της σούπας ρύζι λοιπόν μέσα. Συγγνώμη για τους έξτρα ήχους, έχω το σύζυγο που δεν με αφήνει. Νομίζω ότι του μαγειρεύω σήμερα μπανανόριζο. Παρεμβολές, πολλές παρεμβολές. Για το δεύτερο μας στάδιο θα χρειαστούμε μία κούπα με νερό. Το προσθέτουμε και αυτό μέσα. Και το βάλουμε στη φωτιά για 10 λεπτά. Λοιπόν, και αυτό έχουν περάσει 10 λεπτά. Είναι έτσι μέσα. Οπότε, το αφαιρούμε. Μία. Και τώρα θα το λιώσουμε. Πώς θα γίνει αυτό, θα σε χρειαστώ σε λίγο. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ το βαζάκι να ρίξω μέσα τα βρασμένα υλικά. Ωραία. Τα μισά τα ρίχνω απ' έξω. Μπράβο μου. Καλή μου. Αυτό θα πρέπει να συμβαίνει τώρα. Και χρειάζεται να το σουρώσουμε. Για να το σουρώσουμε θα χρησιμοποιήσω αυτό το σουρωτήρι που κανονικά είναι για το τσάι ή για το λεμόνι όταν στίβω. Τέλος πάντων, αυτό έχω αυτή τη στιγμή, οπότε αυτό θα χρησιμοποιήσω και θα πάρω την πάστα. Τη βάλω εδώ μέσα. Ωραία. Πού να σε βάλω σε εδώ, να τα κάνεις όλα χάλια. Τσακ, τσακ. Και το λιώνουμε, το κάνουμε έτσι, τέλος πάντων. Καλά, αυτό δεν θα περάσει ποτέ κάτω από εδώ. Για κανένα λόγο όμως. Οπότε τι θέλουμε, θα το πιέσουμε για να βγει καθαρά η κρέμα από κάτω. Κάτι βγάζει όμως. Εντάξει. Αυτό είναι κουραστικό. Ξέρεις κάτι. Λες να δοκιμάσω να το λιώσω λίγο πρώτα εδώ μέσα με αυτό, να μου λιώσει τελείως και το ρύζι, γιατί νιώθω και έτσι πάει wasted. Honestly. So, θα χρησιμοποιήσω λίγο το γουδί. Πας και το λιώσω τελείως. Ωραία. Για να δούμε τώρα μήπως είναι καλύτερα. Γεια. Αυτό θα κάνετε. Θα το περάσετε από το γουδί.
Πατήστε το καλά με το ουδί. Νομίζω ότι είμαστε ok. Οπότε, πάμε για τη συνέχεια αυτής της συνταγής. Θέλουμε corn flour. Ένα κουταλάκι της σούπας. Πού θα το βάλω αυτό, είναι και πολύ μικρή ποσότητα. Ξέρεις κάτι, θα το βάλουμε όλα μέσα στο ουδί. Και θα ρίξουμε και την κρεμούλα εδώ μέσα. Αυτό θα βάλουμε εμείς. Λοιπόν, θέλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού σκόνη γάλα, το οποίο δεν έχω, οπότε θα βάλω κανονικό φρέσκο γάλα. Τσούκου τσούκου και εσύ μέσα. Και μετά θέλουμε ένα κουταλάκι της σούπας λεμόνι. Αυτό μου φαίνεται ότι είναι λίγο πολύ το κουταλάκι της σούπας για το λεμόνι, αλλά τέλος πάντων θα πάμε σύμφωνα με αυτά που λέει η συγκεκριμένη συνταγή. Υπό άλλες συνθήκες δεν θα βάζα σε καμία περίπτωση κουταλάκι της σούπας μέσα. Αλλά τώρα θα το βάλουμε γιατί έτσι λέει η συνταγή μας. Και ανακατεύουμε αυτά εδώ τα υλικά μαζί. Για το ανακάτευμα χρησιμοποίησα ένα πυρουνάκι. Ανακατεύουμε λέει πάρα πολύ καλά. Τριχιαστικό, Οκ. Look ok. Και τώρα πάμε να το τοποθετήσουμε μέσα στο βαζάκι. Τοποθετούμε εδώ μέσα. Και το φυλάζουμε για 7 ημέρες στο ψυγείο μας. Αυτό είναι τέλειο γιατί ουσιαστικά στη συνταγή λέει πως για να δεις αυτά τα αποτελέσματα πρέπει να το χρησιμοποιήσεις 7 συνεχόμενες ημέρες. Οπότε η ποσότητά μας είναι μπαμ. Καθαρό πρόσωπο. Θα κάνουμε ένα κοντινό στο πρόσωπο για να δούμε το πριν. Και θα κάνουμε την εφαρμογή κατευθείαν. Καθαρά χέρια, καθαρό πρόσωπο και πάμε να κάνουμε την εφαρμογή. Είναι η πρώτη εφαρμογή. Θα βάλουμε έτσι αρκετή ποσότητα. Η αίσθηση είναι σαν να βάζεις κρέμα το οποίο περιέχει και έτσι ένα τσακ σαν peeling μέσα, γιατί νιώθεις τους κόκκους από το ρύζι που δεν έχουν λιώσει τελείως. Νομίζω ότι αυτή η ποσότητα είναι αρκετά καλή. Έχω ουσιαστικά τυλίξει όλο το πρόσωπο. Σύμφωνα με τη συνταγή θα το αφήσουμε για 30 λεπτά και θα επιστρέψω να δούμε μαζί το πρώτο αποτέλεσμα, αλλά να σας πω και τις εντυπώσεις μου. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα update για τη μάσκα. Έχουν περάσει 15 λεπτά και δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ να κουνηθώ. Δεν το έγραφε κάπου ότι η συγκεκριμένη μάσκα είναι συσφιχτική, οπότε ναι, η συγκεκριμένη μάσκα είναι συσφιχτική και δεν είμαι. Είμαι σαν μούμια. Είμαι σαν μούμια, δεν κουνιέται τίποτα, δεν σας κάνω πλάκα. Έχει γίνει ένα και είναι μόλις 15 λεπτά, δεν ξέρω τι θα γίνει στα επόμενα 15 λεπτά. Έχει περάσει ακριβώς μισή ώρα και θέλω να σας δείξω πώς φαίνεται στο φως. Τρομακτικό. Μούμια. Πάμε να το αφαιρέσουμε. Έχει στεγνώσει πάρα πολύ. Τέλος πάντων, πάμε να το αφαιρέσουμε. Για την αφαίρεση θα πρέπει με χλιαρό νερό να το μαλακώσετε ξανά, γιατί αλλιώς θα τραυματίσετε την επιδερμίδα σας. Ωραία. Αυτή είναι η επιδερμίδα με το που έχω πλύνει το πρόσωπό μου. Πάμε όμως και πάμε να δούμε στο κανονικό φως που είναι της κάμερας και θα σας τραβήξω και λήψη έξω στο φως. Είμαι μπροστά από το παράθυρο, είμαι στο δωμάτιο που κάνω τα γυρίσματα και ήθελα να σας δείξω πόσο λαμπερή φαίνεται η επιδερμίδα.
Είμαι ακριβώς μετά το πρώτο πλήσιμο της μάσκας. Βλέπετε, έχω αυτό εδώ το μικρό ερεθισμό, εάν και δεν είχα καθόλου φαγούρα ούτε τσούξιμο κατά την εφαρμογή της μάσκας και κατά τη διάρκεια που την είχα στο πρόσωπό μου. Παρ' όλα αυτά μου είχε αφήσει έτσι ελαφρώς εδώ κοκκίνισμα, που νομίζω ότι είναι και λίγο φυσιολογικό, όμως έχει αφήσει και απίστευτη όμορφη λάμψη. Συγγνώμη, βλέπετε και τα χούρια από εκεί. Όμως έχει αφήσει πολύ όμορφη λάμψη στην επιδερμίδα, δηλαδή, αυτό που βλέπω μου αρέσει πάρα πολύ και δεν έχω βάλει ακόμα και την ενυδατική μου. Οπότε πάμε να τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά και στην κανονική την κάμερα. Κάτσα και στην κάμερα που δείχνει όλες τις ατέλειες αναλυτικότατα για να δείτε το αποτέλεσμα. Το συγκεκριμένο αποτέλεσμα είναι χωρίς να έχει μπει ακόμα ενυδατική. Σαφέστατα αυτή τη στιγμή η επιδερμίδα μου τραβάει και χρειάζεται την ενυδάτωσή της, οπότε θα βάλω αρκετή ενυδατική. Κατά τα άλλα δεν νιώθω κάτι άλλο. Η επιδερμίδα μου είναι πάρα πολύ μαλακή. Πάρα πολύ μαλακή. Έχεις την αίσθηση που έχεις όταν έχεις κάνει ένα πολύ καλό βαθύ καθαρισμό με ένα ωραίο peeling, αυτή την αίσθηση σου δίνει η επιδερμίδα σου. Οπότε, πρώτη εφαρμογή. Όπως είδατε και εσείς, η μάσκα έχει πολύ όμορφο αποτέλεσμα, δίνει μια ιδιαίτερη λάμψη και ειδικότερα μετά από 7 ημέρες το δέρμα μου δείχνει αρκετά καλό. Παρ' όλα αυτά έχω κάποιες ενστάσεις. Η πρώτη μου ένσταση είναι η ποσότητα του λεμονιού που μπαίνει στη συγκεκριμένη μάσκα. Εάν και δεν με δημιούργησε ιδιαίτερα ενόχληση ενώ την φορούσα, μετά από τόση συχνή χρήση να δημιουργήσει πολύ μεγάλα προβλήματα στην επιδερμίδα, οπότε ίσως θα ήθελα να βάλω πολύ λιγότερη ποσότητα. Η δεύτερη μου ένσταση είναι οι 7 φορές, 7 ημέρες συνεχόμενες. Λόγω των συστατικών, δηλαδή λόγω του λεμονιού, πάλι θεωρώ ότι είναι υπερβολή. 2 φορές την εβδομάδα είναι το ιδανικό, μιας και περιέχει μέσα τους κόκκους του ρυζιού, όπου ταυτόχρονα κάνουν και απολέπιση, οπότε δεν θέλουμε 7 συνεχόμενες ημέρες να κάνουμε δυνατή απολέπιση στο πρόσωπό μας, και ειδικότερα τώρα που μπαίνουμε και στην άνοιξη και πλησιάζει και το καλοκαίρι, το ιδανικό θα ήταν 2 φορές την εβδομάδα. Πρέπει να ομολογήσω όμως ότι η συγκεκριμένη μάσκα έδωσε στην επιδερμίδα μου αυτή την ιδιαίτερη λάμψη. Επίσης, όπως σας ανέφερα, είναι μια συσφιχτική μάσκα, είναι μια μάσκα την οποία τη βάζεις στο πρόσωπο και το πρόσωπο κουκαλώνει. Κάτι το οποίο επίσης δεν ανέφερε στη συγκεκριμένη συνταγή. Από εκεί και πέρα τα αποτελέσματα είναι δικά σας. Αν όντως πέτυχε το στόχο τη συγκεκριμένη μάσκα. Αυτά είχα να σας πω, δεν νομίζω ότι έχω ξεχάσει κάτι. Εάν σας άρεσε αυτό εδώ το βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε like. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι, κάντε μια εγγραφούλα, πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Αυτό εδώ το μακιγιάζ θα βρίσκεται στο Instagram μου, οπότε ελάτε και στο Instagram μου, θα σας βάλω από κάτω link. Ελάτε και στο TikTok, γιατί εκεί σας δείχνω και μερικά look. Εάν έχετε παρατηρήσει, ήδη σας ανεβάζω σιγά σιγά και YouTube Shorts, όπου ουσιαστικά σας δείχνω είτε βιντεάκια από το TikTok είτε από το Instagram για όλους εσάς που δεν έχετε. Αυτά είχα να σας πω σήμερα. Εμείς θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε όλοι υπέροχα και μην ξεχνάτε το σημαντικότερο, να χαμογελάτε. Γεια σας!